Παιδιά, σήμερα θέλω να σας πω πως είδα το βίντεο από τον YouTuber Κρίστοφ Μπαμπούλας, που είναι ένας πάρα πολύ καλός YouTuber. Θα σας έλεγα να τον κάνετε subscribe. Και αν το έχετε δει κι εσείς, το έχει βγει εδώ και 10 λεπτά, γιατί το κοιτάω πάντα φυσικά. Είδα πως έκρυψε κάτι γλυφιτζούρια. Και γι' αυτό θα ψάξουμε όλο το μέρος. Στην αρχή κατάλαβα από τον δρόμο ότι εννοούσε κάπου από εδώ, για να καταλάβετε κι εσείς, να το βρείτε. Κάπου εδώ. Και ας ψάξουμε πρώτα από εδώ πάνω. Έτσι. Γιατί όχι. Θα σας βοηθήσω και εσάς να βρείτε τίποτα. Ελπίζω να τα βρω. Μην μείνω χωρίς γλυφιτζούρι. Πεινάω. Λες να είναι εδώ μέσα. Α, δεν ανοίγει. Εδώ. Α, δεν ανοίγει πάλι. Ελπίζω να μην το έχει κρύψει μέσα σε κτίριο. Αυτό πιστεύω ότι είναι λίγο άδικο. Αν δείτε κάτι που δεν βλέπω, πείτε μου στα σχόλια, γιατί είμαι και λίγο τυφλός τελευταία. Να κάνω zoom για να είμαστε σίγουροι. Είναι ροζ αυτό. Κάτσε ρε. Παιδιά, βρήκα το ένα γλυφιτζούρι. Το βρήκα. Παιδιά, είμαι τόσο χαρούμενος. Λοιπόν, επειδή δεν είμαι εγωιστής όμως, θα κάνω giveaway το γλυφιτζούρι και θα το αφήσω στον Άγιο Στέφανο. Θα είμαι μαζί του. Όποιος με βρει Σάββατο, Άγιο Στέφανο, 5 η ώρα, θα πάρει αυτό το γλυφιτζούρι. Ο πρώτος, και να με έχει κάνει και subscribe όμως. Αγίως δεν το δέχω. Γεια σας.